Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σας έχει τύχει να είστε έξω και να είναι μια δύσκολη μέρα που να πιέζεστε με διάφορους τρόπους, να συμβαίνουν διάφορα δύσκολα πράγματα ή ο καιρός να είναι χάλια και να ανυπομονείτε να γυρίσετε σπίτι και ανοίγοντας την πόρτα του σπιτιού και μπαίνοντας να λέτε «Δόξα τω Θεώ, επιτέλους, σπιτάκι μου». Αυτό λοιπόν το σπίτι, πού είναι άραγε? Μας στέλνετε μηνύματα από τη Χίο, από την Κέρκυρα, από την Αθήνα, από την Αντίσα Αμπέπα, από το Λονδίνο, από τη Γερμανία, από διάφορα μέρη, από το Λίβανο. Το σπίτι λοιπόν είναι σε διάφορα γεωγραφικά σημεία. Αλλά το αληθινό μας σπίτι είναι η σχέση. Όταν οι Ισπανοί κονκισταδόρες πήγαν στη Νότιο Αμερική, βρήκαν εκείνο τον περίφημο θησαυρό των Ίνκας με το χρυσό, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν το χρυσάφι σαν διακοσμητικό στοιχείο και όχι σαν κάτι με αξία. Άρχισαν λοιπόν να καταστρέφουν τους ναούς τους και τα έργα τέχνης τους για να πάρουν το χρυσό. Και οι ντόπιοι απορούσαν και τους έλεγαν «Μα γιατί το παίρνετε, αυτό δεν τρώγεται, τι θέλετε να το κάνετε?» «Είναι πολύτιμο για μας», απαντούσαν οι Ισπανοί. Και οι Ίνκας, οι ντόπιοι, απορούσαν και αυτοί με τη σειρά τους και λέγανε «Μα για μας πολύτιμο δεν είναι αντικείμενο, τι είναι για σας πολύτιμο?» «Τα παιδιά μου, οι γονείς μου, οι φίλοι μου, οι συγγενείς μου, οι γειτονές μου, οι σχέσεις είναι πολύτιμες για μας και μάλιστα λέμε ότι όποιος δεν έχει πολλές και καλές σχέσεις είναι πολύ φτωχός». Αυτή λοιπόν είναι μια μεγάλη αλήθεια. Το πιο πολύτιμο πράγμα που έχουμε είναι οι σχέσεις μας. Γιατί μέσα σε μια σχέση ουσιαστική, όπου πάμε, είναι μαζί μας στο σπίτι μας. Και δεν υπάρχει πιο καλή σχέση από τη σχέση που έχουμε με τον αληθινό εαυτό μας και με το Θεό. Γιατί είναι μια σχέση με το όλον. Αυτό είναι το σπίτι μας. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο πολύ ωραίο μάθημα 160. Είμαι στο σπίτι μου, ο φόβος είναι άγνωστος εδώ. Ο φόβος είναι άγνωστος στην αγάπη. Ταυτίσου το φόβο και θα αποξενωθείς από τον εαυτόν σου. Και έτσι θα είσαι άγνωστος στον εαυτόν σου. Ό,τι είναι ο εαυτός σου παραμένει αποξενωμένο από το μέρος του εαυτού σου που νομίζει ότι είναι πραγματικό, αλλά διαφορετικό από τον εαυτόν σου. Υπάρχει ένας ξένος ανάμεσά μας, ο οποίος προέρχεται από μια ιδέα τόσο άσχετη με την αλήθεια, που μιλά μια διαφορετική γλώσσα, βλέπει έναν κόσμο τον οποίο η αλήθεια δεν γνωρίζει και καταλαβαίνει αυτό που η αλήθεια θεωρεί ακατανόητο. Και ακόμα πιο παράξενο, δεν αναγνωρίζει αυτόν στον οποίον έρχεται και ωστόσο ισχυρίζεται ότι το σπίτι του ανήκει. Και ωστόσο πόσο εύκολο θα ήταν να πει κανείς «Αυτό είναι το σπίτι μου, εδώ ανήκω και δεν θα φύγω επειδή ένας τρελός λέει ότι πρέπει να φύγω». Από εδώ καταλαβαίνουμε ότι το σπίτι είναι η αγάπη. Ακριβώς. Για ποιο λόγο δεν το λες αυτό? Για ποιο άλλο λόγο εκτός το ότι είχες προσκαλέσει αυτόν τον ξένο να πάρει τη θέση σου και να σε αποξενώσει από τον εαυτό σου? Ο φόβος είναι αυτός ο ξένος. Ακριβώς. Κανένας δεν θα άφηνε τον εαυτόν του να εκδιωχθεί τόσο αχρίαστα, εκτός αν νόμιζε ότι υπήρχε ένα άλλο σπίτι που τέριαζε καλύτερα στις προτιμήσεις του. Ποιος είναι αυτός ο ξένος? Είναι ο φόβος ή εσύ που είσαι ακατάλληλος για τον οίκο που ο Θεός χορήγησε για τον Υιό του. Είναι ο φόβος δικός του, δημιουργημένος κατά την ομοίωσή του Θεού εννοεί? Είναι ο φόβος που η αγάπη ολοκληρώνει και από τον οποίο ολοκληρώνεται. Δεν υπάρχει σπίτι που να μπορεί να στεγάζει και την αγάπη και το φόβο. Και εδώ σπίτι εννοεί το νου μας. Ακριβώς. Και καταλαβαίνουμε από αυτό ότι όταν νιώθουμε φόβο δεν είμαστε στο σπίτι μας. Καταλαβαίνουμε επίσης ότι έχουμε εμείς κατασκευάσει το φόβο.
Λένε τα μαθήματα θαυμάτων στο συγκεκριμένο μάθημα λοιπόν. Μμμ. Η αγάπη και ο φόβος δεν μπορούν να συνυπάρχουν. Αν εσύ είσαι πραγματικός, τότε ο φόβος πρέπει να είναι μια ψευδαίσθηση. Και αν ο φόβος είναι πραγματικός, τότε εσύ δεν υπάρχεις καθόλου. Τα ακούει αυτά ο σκεπτόμενος και σκέφτεται. Αν με δημιούργησε ο Θεός η αγάπη, τότε λοιπόν είμαι αγάπη. Αν η αγάπη και ο φόβος δεν μπορούν να συνυπάρχουν, τότε είτε η αγάπη είναι αληθινή, είτε ο φόβος. Σωστά. Εάν ο Θεός είναι αληθινός, και εγώ επίσης, τότε ο φόβος δεν είναι. Σωστά. Άρα, μας λέει εδώ ότι ο φόβος είναι μια κατασκευή, είναι μια σκέψη μέσα στο νου μας, μια ιδέα που έχουμε επινοήσει, ενώ αυτή η ιδέα δεν υπάρχει μέσα στο Θεό. Δεν είναι λοιπόν αληθινή, γιατί ό,τι δεν είναι μέσα στο νου του Θεού δεν είναι αληθινό. Ζούμε με ψευδαισθήσεις. Και το έχουμε ξαναπεί. Το είχαμε πει και σε εκείνο το σεμινάριο που είχαμε κάνει το πρώτο δωρεάν πες την Άνοιξη. Θέλω να είμαι ασφαλής. Ναι. Είχαμε πει αυτό το περίφημο, όταν ο φόβος είναι παρόν, δεν μπορεί ποτέ να είναι ταυτόχρονα παρόν και το αντικείμενό του. Δηλαδή φοβάμαι κάτι που θα συμβεί. Είναι πάντα κάτι στο μέλλον. Ποτέ δεν είναι στο παρόν. Και αν οι φόβοι μου επαληθευτούν, θα ρωτήσει κάποιος, τότε μπορεί να επαληθευτεί ο φόβος σου και έχεις άλλα συναισθήματα και άλλη διαχείριση, που συνήθως αποδεικνύεται 99% ότι δεν ήταν τόσο τρομερό, εν πάση περιπτώσει το διαχειρίστηκες. Εάν λοιπόν οι φόβοι σου επαληθευτούν, όποτε, Το ποτέ αντικείμενο. ο φόβος τότε δεν είναι παρόν πάλι. Είναι ή ο φόβος είναι παρόν ή το αντικείμενό του. Όταν έρχεται λοιπόν αυτό που φοβάμαι, ο φόβος έχει πάψει. Όταν αυτό που φοβάμαι δεν είναι εδώ, είναι ο φόβος παρόν. Είναι λοιπόν μια ψευδαίσθηση, μια κατασκευή που κρατάει σαν μέγενη το νου και την καρδιά μας όλη μας τη ζωή. Σκεφτείτε πόσες φορές φοβηθήκαμε και δεν επαληθεύτηκαν οι φόβοι μας. Και πόσες, λίγες επαληθεύτηκαν και τελικά τα καταφέραμε. Είμαστε εδώ. Πόσο εύκολα λοιπόν λύνεται αυτό το ζήτημα. Όποιος φοβάται έχει μόνο και μόνο απαρνηθεί τον εαυτόν του και έχει πει είμαι ο ξένος εδώ. Και έτσι αφήνω το σπίτι μου σε κάποιον που μου μοιάζει πιο πολύ από τον εαυτό μου και του δίνω όλα αυτά που νόμιζα ότι μου ανήκουν. Τώρα έχει αναγκαστικά εξοριστεί, μη γνωρίζοντας ποιος είναι, αβέβαιος για όλα τα πράγματα εκτός από αυτό, ότι δεν είναι ο εαυτός του και ότι του έχουν αρνηθεί το σπίτι του. Και θα συμπλήρωνε και είναι χωρίς σπίτι τώρα πια. Ναι, άστεγος. Τι αναζητά τώρα, τι μπορεί να βρει. Αποξενωμένος από τον εαυτό του, δεν μπορεί να βρει το σπίτι του, οπουδήποτε κι αν κοιτάξει, γιατί έχει κάνει την επιστροφή αδύνατη. Ο δρόμος του έχει χαθεί. Ένα θαύμα όμως θα τον ανακαλύψει και θα του δείξει ότι δεν είναι πια ένας ξένος. Έχουμε ελπίδες, Μαρία μου. Έχουμε ελπίδες γιατί μπορούμε να σκεφτούμε προφανώς διαφορετικά. Αυτό εννοεί το θαύμα, να σκεφτώ διαφορετικά. Το θαύμα θα έρθει, επειδή ο εαυτός του παραμένει στο σπίτι του. Αυτός δεν προσκάλεσε κανένα ξένο και δεν ταύτισε κατά λάθος τον εαυτόν του με καμιά ξένη σκέψη. Και θα καλέσει τους δικούς του στον εαυτόν του σε αναγνώριση του ποιοι είναι οι δικοί του. Ο εαυτός σου όμως είναι τόσο βέβαιος για τους δικούς του, όσο είναι ο Θεός για τον Υιό του. Ο Θεός δεν μπορεί να κάνει λάθος για τη φύση της δημιουργίας. Είναι σίγουρος για το ποιος του ανήκει. Δεν γνωρίζει ξένους. Είναι βέβαιος για τον Υιό του. Η βεβαιότητα του Θεού είναι αρκετή. Έχει απαντήσει σε σένα που ρωτάς ποιος είναι ο ξένος. Άκουγε τη φωνή του να σε διαβεβαιώνει ήρεμα και με σιγουριά ότι δεν είσαι ένας ξένος στον πατέρα σου, ούτε και ο δημιουργός σου έχει αποξενωθεί από σένα. Αυτόν με τον οποίο ο Θεός έχει ενωθεί παραμένει για πάντα αδιαίρετος στον οίκο του, σε αυτόν, ποτέ αποξενωμένος από τον εαυτόν του. Υπάρχει λοιπόν ένας ξένος ανάμεσά μας που τον έχουμε πάρει για τον εαυτόν μας. Σήμερα προσφέρουμε ευχαριστίες που ο Χριστός έχει έρθει να ψάξει
στον κόσμο για ό,τι του ανήκει. Η όρασή του δεν βλέπει ξένους παρά μόνο δικούς του και ενώνεται χαρούμενα με αυτούς. Αυτοί τον βλέπουν σαν ένα ξένο, γιατί δεν αναγνωρίζουν τον εαυτόν τους. Ωστόσο, καθώς τον καλωσορίζουν, θυμούνται και αυτός τους οδηγεί και πάλι με τρυφερότητα στον οίκο που ανήκουν. Αυτό ακριβώς που περιγράφει εδώ, ακριβώς όπως το περιγράφει, μην νομίζετε ότι θα το κάνει κάποιος πέρα από σας, πέρα από σένα και από μένα και από σένα και από σένα. Θα το κάνουμε εμείς, γιατί ο Χριστός είμαστε εμείς. Είναι η ειδική αυτή κατάσταση που, μέσα μας, που είναι η αλήθεια μας. Άρα μην αφινόμαστε να πούμε θα το κάνει κάποιος, ο Χριστός. Εγώ είμαι σε αυτή την κατάσταση, αν συνδεθώ με τον Χριστό μέσα μου. Για να αρχίσω να βλέπω όλους, όχι σαν ξένους, αλλά σαν δικούς μου. Αυτό ακριβώς λέει, ότι η όραση του δεν βλέπει ξένους και αυτοί που τον βλέπουν σαν ένα ξένο δεν τον αναγνωρίζουν. Δεν αναγνωρίζουμε δηλαδή στον Χριστό, όχι στον Ιησού, αλλά στη Χριστότητα, γιατί ο Ιησούς αναγνώρισε τον εαυτόν του. Δεν αναγνωρίζουμε ότι είμαστε η αγάπη, δεν αναγνωρίζουμε τον Θεό, δηλαδή έναν δημιουργό πανάγαθο, δεν αναγνωρίζουμε την αγάπη σαν δημιουργό μας. Αλλά εάν σιγά σιγά αρχίζουμε να το αναγνωρίζουμε, τότε θα θυμηθούμε. Αυτό δεν μας λέει εδώ. Ακριβώς. Και θα μας οδηγήσει και πάλι με τρυφερότητα στον οίκο που ανήκουμε. Κανέναν δεν ξεχνά ο Χριστός. Κανένα δεν παραλείπει να σου δώσει να θυμηθείς, ώστε το σπίτι σου να μπορεί να είναι ολοκληρωμένο και τέλειο όπως δημιουργήθηκε. Αυτό δεν σε έχει ξεχάσει. Όμως δεν θα τον θυμηθείς μέχρι να δεις τους πάντες όπως αυτός τους βλέπει. Αυτή είναι η όραση για την οποία μας μίλαγε και μας συνεχίζει να μιλάει. Όποιος δεν αναγνωρίζει τον αδερφό του, τον απαρνείται. Έτσι αρνείται να δεχθεί το δώρο της όρασης, μέσω του οποίου ο εαυτός του αναγνωρίζεται ξεκάθαρα και το σπίτι του επιστρέφει στη μνήμη του και η σωτηρία πραγματοποιείται. Όπως βλέπουμε λοιπόν, το σπίτι του επιστρέφει στη μνήμη του, δεν είναι παρά η σχέση επανέρχεται στο νου του. Γιατί το είμαι στο σπίτι μου, ο φόβος είναι άγνωστος εδώ. Με άλλα λόγια θα μπορούσαμε, Μαρία μου, να το πούμε, είναι ότι είμαι μέσα σε μια σχέση αγάπης και αφού εκεί που είναι η αγάπη ο φόβος δεν είναι, τότε αυτό είναι το σπίτι μου. Και εδώ θα λέγαμε ότι η συγχώρεση αυτό που κάνει είναι ότι αναιρεί το φόβο, τελείως. Γι' αυτό η συγχώρεση είναι τόσο πολύ σημαντική στις σχέσεις μας. Δεν αναιρεί μόνο την επιθετικότητα, αναιρεί την αποξένωση, αναιρεί την απομόνωση, αναιρεί τον φόβο βασικά. Γιατί αν δεν συγχωρώ είναι γιατί φοβάμαι αυτόν που δεν συγχωρώ. Το φοβάμαι στην πραγματικότητα. Έτσι, είναι ακριβώς. απειλή ακόμα για μένα. Ακόμα και αν είναι κάτι πολύ παλιό, εξακολουθεί να με απειλεί. Και από μια άποψη να με ελέγχει, γιατί αυτόν που δεν συγχωρώ είναι αυτός που με ελέγχει τελικά. Είναι αυτό που με ελέγχει μέσα από τον φόβο μου. Ναι. Θα λέγαμε λοιπόν ότι η συγχώρεση είναι το κλειδί που ανοίγει την πόρτα για αυτό το σπίτι. Και αυτό το σπίτι. Το σπίτι της αγάπης. Κάθε φορά που νιώθω φόβο λοιπόν, μας λέει εδώ με το δικό του τρόπο το σημερινό μάθημα, ή έχω πάρει μια απόφαση, κάθε φορά που φοβάμαι, έχω πάρει μια απόφαση να μην νιώθω την αγάπη που είμαι. Και έτσι βρίσκομαι έξω από το σπίτι μου. Και τότε φοβάμαι και τότε βλέπω τον άλλον ξένο. Γι' αυτό και στον διαλογισμό που κάνουμε λέμε να απελευθερωθώ από τον φόβο εννοεί. Και θυμηθείτε τις φορές που αγκαλιάζετε κάποιον με όλη σας την καρδιά. Εκείνη τη στιγμή δεν νιώθετε να είστε στο σπίτι σας. Δηλαδή, πραγματικά, ο φόβος δεν είναι παρόν, είναι μόνο η αγάπη. Δεν υπάρχει καλύτερο σπίτι από αυτό. Ας το θυμόμαστε λοιπόν και ας πάμε εκεί σήμερα και κάθε μέρα, αποκτώντας την όραση του Χριστού, μια όραση αγάπης και συγχώρεσης. Ας το θυμόμαστε όλη μέρα αυτό και ας το συνεισφέρουμε σε όλους. Καλή μέρα, ναι. Χαίρετε.